Μιλάμε για το ιστίντο, ένα προϊόν εντελώς φυσικό που αποτελείται όπως το σπάτουλα στούι από ασβέστη, μάρμαρο και σκόνη. Έτσι είναι κατάλληλο για τις οικολογικές ανάγκες της σύγχρονης εποχής. Σήμερα θα το δούμε σε μια εφαρμογή που λέγεται φθαρμένη πέτρα. Δηλαδή θα αναπαράγουμε το εφέ μιας πέτρας φθαρμένης από το χρόνο, με περιοχές που είναι περισσότερο φθαρμένες και άλλες λιγότερο. Για να προσθέσετε κάτι το δημιουργικό, θα κάνουμε μια κάπως ιδιαίτερη εφαρμογή με ρίγες. Έτσι, μετά τη φθαρμένη πέτρα θα κάνουμε μια άλλη εφαρμογή πολύ ιδιαίτερη με λία πέτρα. Φυσικά αρχίζουμε με το πρίμους. Adesso naturalmente cominciamo con il primus. Όταν απλώσουμε 2 τετραγωνικά μέτρα με την οδοντωτή σπάτουλα, κάνουμε ακανόνιστα σημάδια. Αυτό θα δημιουργήσει ένα εφέ φθαρμένης πέτρας. Όταν εφαρμόζουμε, δεν πρέπει να είμαστε πολύ κοντά και να επικαλύπτουμε, γιατί θα χρησιμοποιήσουμε άφθονο προϊόν. Θα πρέπει να ξεκινήσουμε πάντα λίγο πιο μακριά και μετά να τραβήξουμε το προϊόν στην ένωση. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε ένα αποτέλεσμα πιο γραμμικό. Με αυτή την εφαρμογή η κατανάλωση θα είναι περίπου 1,5 με 2 κιλά ανά τετραγωνικό μέτρο. Sta asciugando, la parete sta asciugando, vediamo queste aree un po' più chiare, un po' più scure. Questo è il momento di compattare. Perché lo compattiamo? Ο τοίχος στεγνώνει. Όταν βλέπουμε αυτές τις περιοχές που είναι πιο ανοιχτές και πιο σκούρες, είναι η στιγμή να γίνει η συμπίεση, έτσι ώστε αυτές οι ράγες να δίνουν την αίσθηση του φθαρμένου, με μερικές περιοχές φθαρμένες και άλλες περιοχές λίες. Per cui qualche area è consumata e qualche area è liscia. Qui la parete è bella compatta, lucida. È finita? Εδώ ο τοίχος είναι συμπαγής, λίος. Στην ουσία έχει τελειώσει. Μπορούμε να εφαρμόσουμε κερί ή white paint για το φινίρισμα και να τελειώσει η επεξεργασία. Ma vogliamo aggiungere qualcosa in termini di creatività e mi sono immaginato di fare delle righe orizzontali. Μα θέλουμε να προσθέσουμε κάτι δημιουργικό και σκέφτηκα να κάνω οριζόντιες ρίγες, έναν τοίχο φθαρμένο με μπάντα. Θέλω να δώσω την ιδέα ότι μπορεί να γίνει οτιδήποτε. Θα μπορούσαν να δημιουργηθούν κάθετες ρίγες. Αφήστε ελεύθερη την δημιουργικότητά σας. Ακολουθήστε το ένστικτό σας.
Βάλαμε ρίγες. Τώρα σε αυτές τις μπάντες θα εφαρμόσουμε ένα άλλο πέρασμα του ιστίντο, καλά στρωμένο, με ένα φινίρισμα που εμείς ονομάζουμε λία πέτρα, έτσι ώστε να επιτευχθεί μια αισθητική διαφορά και μια διαφορά πάχους. In modo che avremo questa differenza sia estetica che di spessore. Ecco, adesso le righe sono opache, non c'è più, non si percepisce. Τώρα οι ρίγες είναι οπάλ, που σημαίνει ότι δεν υπάρχει πλέον νερό. Είναι η στιγμή να γίνει συμπαγές για να επιτευχθεί το εφέ της λίας πέτρας. Έτσι θα έχουμε εδώ πέτρα λία, εδώ πέτρα φθαρμένη και θα βλέπουμε ένα διαφορετικό επίπεδο και ένα διαφορετικό εφέ. Τελειώσαμε με την εφαρμογή του ιστίντο. Εδώ έχουμε μια ρίγα λιασμένης πέτρας και μια ρίγα φθαρμένης πέτρας. Το ωραίο είναι η διαφορά τραχύτητας. Εδώ έχουμε μια πέτρα που έχει μια κίνηση και εδώ μια λία πέτρα. Όλο αυτό ενισχύεται όταν θα εφαρμόσουμε σαν φινίρισμα μια μεταλλική μπογιά. Σε αυτή την περίπτωση θα εφαρμόσουμε το τζόγια. Φυσικά, το ίδιο αποτέλεσμα μπορεί να επιτευχθεί σε όλα τα χρώματα της γκάμας του καταλόγου μας. Διάλυση. Για κάθε λίτρο του τζόγια προσθέστε 500 κυβικά εκατοστά νερό. Προχωράμε με το δεύτερο χέρι του τζόγια. Ο τοίχος έχει τελειώσει. Με το πρώτο χέρι φθαρμένης πέτρας επιτύχαμε ήδη ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Προχωρήσαμε δημιουργώντας αυτές τις ρίγες με φινίρισμα το τζόγια. Ένα πολύ καλέσθητο και χαλαρωτικό αποτέλεσμα. Από εσάς εξαρτάται ποιο σχέδιο θέλετε να δημιουργήσετε. Όλα εξαρτώνται από την δημιουργικότητά σου. Ακολούθησε το ένστικτό σου. Ευχαριστώ.